Σε εθελοντικό καθαρισμό στο Άλσος Φυλακών προχώρησαν σήμερα το πρωί μαθητές δημοτικών γυμνασίων του δεύτερου ΕΠΑΛ της Κέρκυρας και μαθητών από την Πορτογαλία που βρίσκονται στο νησί. Η δράση πραγματοποιήθηκε και από το Δήμο της Κέρκυρας, ενώ συμμετείχε και η εθελοντική ομάδα Κερκυραίων Πρωτοβουλία. Στο Άλσος των Φυλακών βρέθηκαν ο Αντιδήμαρχος Πρασίνου Αλέξανδρος Δήμου, οι μαθητές του δεύτερου ΕΠΑΛ Κέρκυρας και μαθητές από την Πορτογαλία, μαζί με τους μαθητές του 6ου, του 12ου Δημοτικού και του 3ου Γυμνασίου της Κέρκυρας. Στη δράση συμμετείχε και η εθελοντική ομάδα δράσης Κερκυραίων Πρωτοβουλία. Ο Δήμος της Κέρκυρας, σε συνεργασία με το δεύτερο ΕΠΑΛ, μέσω ενός ευρωπαϊκού προγράμματος Comenius, το οποίο φιλοξενεί και 25 περίπου μαθητές από την Πορτογαλία, βρίσκεται εδώ στο Άλσος των Φυλακών, όπου προβαίνει στον εξοραϊσμό και στον καθαρισμό του δάσους. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια σε όσους συμμετέχουν. Όπως βλέπετε, τα παιδιά είναι ευχάριστη νότα σε αυτό το οποίο δημιουργούν, καθαρίζουν, μαθαίνονται πώς γίνεται η επαφή με τη φύση και όλα τα υπόλοιπα. Επίσης θέλω να συγχαρώ και την Κερκυραίων Πρωτοβουλία, καθώς και τους μαθητές του 6ου, του 4ου Γυμνασίου και τους μαθητές των Δημοτικών που βρίσκονται εδώ πέρα και βοηθούν σε αυτό το πρόγραμμα. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο πραγματικά δίνει μεγάλη χαρά σε εμάς στο Δήμο της Κέρκυρας και ελπίζω να συνεχιστεί και τις επόμενες μέρες. Σύμφωνα με τη φιλόλογο του δεύτερου ΕΠΑΛ Κέρκυρας Αντωνία Γκούβα, οι μαθητές από την Πορτογαλία συμμετείχαν στη δράση με μεγάλο ενθουσιασμό. Τους συναδέλφους έχουμε αναλάβει από πέρυσι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα Comenius με θέμα τον εθελοντισμό. Αυτή την περίοδο